Γεια σας, τι κάνετε? Πέρασε λίγος καιρός από το τελευταίο βίντεο. Βλέπετε, επισκέφτηκα την πόλη της Θεσσαλονίκης για τις διακοπές του Πάσχα, οπότε δεν είχα πολύ χρόνο για να κάνουμε βίντεο. Βέβαια, γέμισα μπαταρίες και τώρα είμαι έτοιμος να συνεχίσουμε από εκεί που είχαμε μείνει. Θέλω όμως να μοιραστώ μαζί σας ένα περιστατικό από το οποίο πήρα την ιδέα για το σημερινό μας βίντεο. Ανήμερα του Πάσχα ήμουνα καλεσμένος σε ένα φιλικό τραπέζι και κάποια στιγμή ξεκίνησε μια πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα. Και ενώ συνήθως συμμετέχω ενεργά, αυτή τη φορά επέλεξα να κάτσω λίγο πίσω και να ακούσω. Σαν παρατηρητής, και μου έκανε εντύπωση κάτι. 10-15 άνθρωποι γύρω από ένα τραπέζι με τελείως διαφορετικές απόψεις. Διαφορετικό τρόπο σκέψης, διαφορετική οπτική. Και εκεί μου ήρθε η ιδέα. Λέω, γιατί να μην κάνουμε το ίδιο και στο δικό μας τραπέζι? Οπότε, θα σας κάνω μία ερώτηση και θέλω να μου γράψετε στα σχόλια τις δικές σας απαντήσεις. Αν αύριο το πρωί ξυπνούσατε και βλέπατε στο λογαριασμό σας 1.000.000 ευρώ, τι θα τα κάνατε? Θα τα αφήνετε στην τράπεζα, θα τα ξοδεύατε, θα τα επενδύατε και το πιο σημαντικό, πιστεύετε ότι θα τα είχατε ακόμα μετά από 5-10 χρόνια? Γιατί η πραγματικότητα δεν είναι τόσο απλή όσο φαίνεται. Πολλοί άνθρωποι που βρέθηκαν ξαφνικά με πολλά χρήματα, μέσα σε λίγα χρόνια τα έχασαν. Δηλαδή τους παρουσιάστηκε μία τέτοια ευκαιρία, αλλά δεν ήξεραν τι να κάνουνε με αυτή. Και αυτό ακριβώς είναι που θα συζητήσουμε σήμερα. Τελικά είναι θέμα χρημάτων ή είναι θέμα νοοτροπίας? Ας κάνουμε μία υπόθεση εργασίας. Αν αύριο μοιράζαμε όλα τα χρήματα του κόσμου εξίσου σε όλους, τι πιστεύετε θα γινόταν? Προσοχή, μη βιαστείτε να απαντήσετε. Σκεφτείτε το λίγο. Πάμε πρώτα σε κάτι πολύ απλό. Αν είχατε αύριο στο λογαριασμό σας 5 εκατομμύρια ευρώ, θα πηγαίνετε στη δουλειά σας? Θα δουλεύατε για μισθό? Και αν ναι, για πόσο μισθό? Γιατί ας είμαστε ειλικρινείς, για 1.000 ή 2.000 ευρώ δεν θα πήγαινε σχεδόν κανείς. Και εδώ ξεκινάει το πρόβλημα. Εάν δεν υπάρχει διάθεση για εργασία, ποιος θα παράγει? Ποιος θα φτιάξει τα προϊόντα? Ποιος θα προσφέρει υπηρεσίες? Και πάμε ένα βήμα παρακάτω. Εάν όλοι έχουν χρήματα, οι μισθοί θα μείνουν ίδιοι? Ή όλοι θα ζητάνε περισσότερα? Και αν όλοι ζητάνε περισσότερα, οι μισθοί θα ανέβουν. Αλλά εδώ είναι το σημαντικό. Ο μισθός από μόνος του δεν λέει τίποτα. Σημασία έχει τι μπορείς να αγοράσεις με αυτό. Δηλαδή, η αγοραστική του δύναμη. Για παράδειγμα, αν σήμερα 1 κιλό μήλα κάνει 5 ευρώ και ο μισθός είναι 1.000 ευρώ. Αν αύριο ο μισθός γίνει 10.000 ευρώ, θα κάνει πάλι 5 ευρώ το κιλό? Μάλλον όχι. Και τώρα βάλτε τα όλα μαζί. Περισσότερο χρήμα στην αγορά, υψηλότερη μισθή, αλλά η παραγωγή δεν αυξάνεται με τον ίδιο ρυθμό. Κάποιος πρέπει να δουλέψει. Και όπως είπαμε, δεν είναι δεδομένο ότι όλοι θα το κάνουν. Άρα τι έχουμε? Περισσότερη ζήτηση, λιγότερη η ίδια παραγωγή και αυξημένο κόστος. Αυτό οδηγεί σε ένα πράγμα. Ακρίβεια. Οι τιμές ανεβαίνουν.
και το χρήμα αρχίζει να χάνει την αξία του, σε σημείο που μπορεί να είναι απλά αριθμοί σε έναν λογαριασμό ή χαρτιά χωρίς πραγματική αξία. Οπότε τελικά θα ήμασταν όλοι πλούσιοι ή απλά θα είχαμε όλοι χρήματα που δεν αξίζουν τίποτα. Λοιπόν, και για να είμαστε σωστοί, πριν είπα κάτι λίγο υπερβολικό, είπα αν είχαμε όλοι 5 εκατομμύρια ευρώ. Βέβαια αυτό δεν ισχύει. Αν το δούμε πιο ρεαλιστικά, ο παγκόσμιος πληθυσμός είναι περίπου 8 δισεκατομμύρια άνθρωποι. Και ο συνολικός πλούτος κάπου 450 με 503 εκατομμύρια. Δεν μιλάμε για εκατομμύρια λοιπόν, μιλάμε για περίπου 50 με 60 χιλιάδες ευρώ στον καθένα. Και ξέρετε κάτι, δεν έχει σημασία. Γιατί οι συσχετισμοί θα ήταν ακριβώς οι ίδιοι. Θα είχαμε πάλι τους ίδιους μηχανισμούς. Την ίδια αύξηση στις τιμές. Την ίδια πίεση στην εργασία, την ίδια απαξίωση του χρήματος. Και στο τέλος το ίδιο αποτέλεσμα. Στην προηγούμενη ενότητα μιλήσαμε για μια υποθετική κατάσταση. Γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν τι είναι το χρήμα και κυρίως πώς λειτουργεί. Και αυτός είναι ένας από τους βασικούς λόγους που δημιουργούνται ανισότητες. Ναι, παίζουν ρόλο πολλά. Τύχη, ικανότητα, κοινωνικές συνθήκες και ευκαιρίες. Αλλά σε προσωπικό επίπεδο, αυτό που μετράει είναι οι αποφάσεις και η διαχείριση. Αλλά για να φύγουμε από τη θεωρία, πάμε να δούμε τι γίνεται στην πράξη. Δείτε τι συμβαίνει με τους νεόπλουτους. Αθλητές, celebrities, νικητές από τυχερά παιχνίδια. Άνθρωποι που ξαφνικά βρέθηκαν με εκατομμύρια. Και όμως, πολλοί από αυτούς μέσα σε λίγα χρόνια χρεοκόπησαν. Και συχνά αναρωτιόμαστε πώς γίνεται αυτό. Η απάντηση είναι απλή. Δεν είχαν μάθει πώς να διαχειρίζονται το χρήμα. Ξόδευαν αλόγιστα και φυσικά είχαν πάντα γύρω τους πολλούς καλοθελητές. Σκεφτείτε ένα παιδί από τις φαβέλες που ξέρει να κλωτσάει μία μπάλα. Ξαφνικά βρίσκεται στην Ευρώπη με ένα συμβόλαιο εκατομμυρίων. Χωρίς εμπειρία, χωρίς γνώση, χωρίς καθοδήγηση. Δεν θέλει πολύ για να χαθεί ο έλεγχος. Και όταν κάποια στιγμή σταματήσει η καριέρα του και τελειώσει η εισρωή χρημάτων, αν δεν έχει φροντίσει και την επόμενη ημέρα, θα βρεθεί γρήγορα σε δύσκολη θέση. Αλλά υπάρχει και η άλλη πλευρά. Άνθρωποι που ξεκίνησαν από το μηδέν και κατάφεραν να δημιουργήσουν περιουσίες που κράτησαν στο χρόνο. Όχι απαραίτητα επειδή είχαν καλύτερη αφετηρία, αλλά επειδή είχαν κάτι άλλο. Ξεκάθαρο στόχο, σχέδιο και σωστή νοοτροπία. Και κυρίως ήξεραν τι να κάνουν όταν εμφανιστεί η ευκαιρία. Γιατί πολλοί άνθρωποι περιμένουν μία ζωή να τους δοθεί μία ευκαιρία. Το θέμα όμως δεν είναι μόνο αυτό. Είναι αν είσαι έτοιμος να την αναγνωρίσεις. Και ακόμα πιο σημαντικό, να την αξιοποιήσεις. Λέγεται ότι ένας άνθρωπος μπορεί να πτωχεύσει στη ζωή του μέχρι και 3 φορές και παρόλα αυτά να καταφέρει να γίνει εκατομμυριούχος. Φυσικά αυτό δεν ισχύει για όλους,
αλλά έχει συμβεί πολλές φορές. Και αυτό είναι που έχει ενδιαφέρον. Δεν είναι μόνο τα χρήματα που χάθηκαν. Είναι το mindset. Πάρτε για παράδειγμα τον Bill Gates. Πέρασε στο Harvard και μετά από 2 χρόνια το παράτησε. Για να ασχοληθεί με κάτι που μέχρι εκείνη την εποχή ελάχιστοι γνώριζαν καν την ύπαρξή του. Και όμως είδε κάτι που λίγοι θα πρόσεχαν. Και όχι μόνο αυτό, κατάφερε να γίνει ο πλουσιότερος άνθρωπος στον κόσμο. Και τώρα πείτε μου, αν ήσασταν φίλοι του τότε και σας έλεγε τι σκέφτεται να κάνει πριν το κάνει, τι θα του λέγατε? Ναι, καλή ιδέα, προχώρα. Φυσικά τώρα σκέφτεστε τον Bill Gates, όχι τον κολλητό σας από το σχολείο. Το σημαντικότερο όμως είναι κάτι άλλο. Ο Bill Gates δεν άρπαξε μία ευκαιρία. Την δημιούργησε. Και δεν είναι ο μόνος. Πάμε σε κάποιον άλλον που τελευταία είναι αρκετά στην επικαιρότητα. Τον Elon Musk. Έναν από τους πλουσιότερους ανθρώπους στον κόσμο. Και όμως πολλοί προσπαθούν να μειώσουν την επιτυχία του λέγοντας είχε πλούσιο μπαμπά. Εκμεταλλεύτηκε καταστάσεις. Ήταν απλά καλός σε επενδύσεις. Οι ιδέες του ανήκαν σε άλλους. Ωραία. Πάμε ένα-ένα. Πώς λένε τον μπαμπά του? Ήταν ποτέ στη λίστα του Forbes? Ούτε κατά διάνοια. Έχει και αδέρφια. Γιατί δεν κατάφεραν τα ίδια? Όλοι κοιτάνε το αποτέλεσμα και κρίνουν. Το αν κάποιος ζούσε όμως μέσα σε ένα στούντιο ή σε ένα γκαράζ και δούλευε 20 ώρες την ημέρα, αυτό δεν το κοιτάνε. Το σημαντικότερο όμως είναι άλλο. Όταν μεγάλες αυτοκινητομηχανίες έλεγαν ότι τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα είναι ασύμφορα, αυτός έκανε το αντίθετο. Έφτιαξε ηλεκτρικό αυτοκίνητο και όχι μόνο αυτό, το έστειλε και στο διάστημα με δικό του πύραυλο. Και τώρα πείτε μου εσείς ότι εάν είχατε έναν κολλητό και σας έλεγε ότι θέλω να κάνω μια εταιρεία που θα φτιάχνει πυράβλους με σκοπό να πάνε στον Άρη, θα του λέγατε ναι, πολύ καλή ιδέα, είμαι μαζί σου. Μάλλον όχι. Και είμαι σίγουρος ότι όλα αυτά που έχει καταφέρει, εάν τα είχατε καταφέρει εσείς, θα ήσταν πολύ περήφανοι γι' αυτό. Απλά αυτό τον λένε Elon Musk και είναι αυτός που είναι. Πάμε τώρα και σε έναν προσωπικό μου ήρωα, τον Ray Kroc. Έναν πλανόδιο πολιτή που πουλούσε μηχανήματα για milkshake. Στην ηλικία των 54 ετών επισκέφτηκε ένα μπεργκεράδικο για να πουλήσει ένα μηχάνημα. Το κατάστημα ανήκε σε 2 αδέλφια, τους αδελφούς McDonald. Εκεί ενώ τα αδέρφια έβλεπαν burgers, αυτός είδε κάτι άλλο. Είδε franchise, είδε real estate και τελικά έφτιαξε μία αυτοκρατορία σε παγκόσμιο επίπεδο. Τώρα κάποιος μπορεί να πει ότι ήταν τυχερός, ότι πήρε την ιδέα από άλλους. Εγώ θα πω κάτι άλλο. Αν δεν είχε περάσει από εκείνο το μαγαζί της γειτονιάς, σήμερα μάλλον δεν θα ξέραμε καν τι είναι το fast food. Και κάπου εδώ νομίζω ότι αρχίζει να ξεκαθαρίζει το τοπίο. Μιλήσαμε για το τι επιπτώσεις θα υπήρχαν στην οικονομία, αλλά και στην καθημερινότητα
αν απλά μοιράζαμε τα χρήματα εξίσου σε όλους. Και η απάντηση νομίζω ότι είναι μάλλον ξεκάθαρη. Αργά ή γρήγορα θα καταλήγαμε πάλι στα ίδια αποτέλεσματα με σήμερα. Γιατί για τον περισσότερο κόσμο το πρόβλημα δεν είναι μόνο τα χρήματα που έχει στην τράπεζα. Το πρόβλημα είναι η κατανόηση του χρήματος και ο τρόπος που λειτουργεί. Και γι' αυτό αργά ή γρήγορα το χρήμα θα συγκεντρωθεί ξανά σε αυτούς που το καταλαβαίνουν. Γιατί? Γιατί έχουν διαφορετικό τρόπο σκέψης, διαφορετική νοοτροπία. Οι περισσότεροι άνθρωποι όταν βλέπουν χρήματα σκέφτονται πού θα τα ξοδέψουν. Κάποιοι άλλοι σκέφτονται πώς θα τα πολλαπλασιάσουν. Κάποιοι περιμένουν μία ευκαιρία και κάποιοι δεν την περιμένουν, την δημιουργούν. Το χρήμα είναι η ανταπόδοση της εργασίας, αλλά ταυτόχρονα είναι και εργαλείο. Και αν δεν ξέρεις να το χρησιμοποιείς, δεν έχει σημασία πόσο έχεις. Αργά ή γρήγορα θα το χάσεις. Ο καθένας μας επιλέγει τον τρόπο που θα πορευτεί. Κάποιος μπορεί να βασίζεται στην τύχη. Κάποιος μπορεί να περιμένει την ευκαιρία. Αλλά η αλήθεια είναι μία. Η τύχη συνήθως ευνοεί αυτούς που είναι έτοιμοι και οι ευκαιρίες εμφανίζονται πιο συχνά σε αυτούς που τις ψάχνουν. Και τώρα ήρθε η δική σας σειρά. Γράψτε μου στα σχόλια τη δική σας άποψη. Είτε συμφωνείτε είτε διαφωνείτε. Υπόσχομαι να απαντήσω σε όλους. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like και subscribe. Και αν πιστεύετε ότι αξίζει, μοιραστείτε το και με τους φίλους σας. Να είστε όλοι καλά. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Είμαι ο Πρόδρομος και αυτή είναι μία άλλη άποψη.